1, 2, 3. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο του καναλιού Άμα Kind Fairy μετά από έναν χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα να πάρει τόσο πολύ, αλλά here we are. Ήρθα λοιπόν να κάνω ένα recap, μια περίληψη αν το θέλετε, του προηγούμενου χρόνου και να σας πω και να διηγηθώ πού ήμουν, τι έκανα, τι κάνω τώρα και πού βρίσκομαι. Όπως λέει και ο τίτλος, είχαμε την ευκαιρία να ταξιδέψουμε σε πολλά μέρη κατά τη διάρκεια του προηγούμενου χρόνου, αλλά το μέρος που αποτελούσε την κύρια βάση μας ήταν η Τσεχία. Συγκεκριμένα βρισκόμασταν σε ένα μικρό χωριό των 8.000 κατοίκων, το Ψίμπορ, την γενέτειρα του Ζίγμουντ Φρόιντ, όπου εκεί δουλεύαμε εθελοντικά σε ένα ελεύθερο δημοκρατικό σχολείο, το Γκάουντι, όπου το παιδί έχει πρωταγωνιστικό ρόλο, συμμετέχει ενεργά και επιλέγει την πορεία της εκπαίδευσής του με την στήριξη καθοδηγητών, guides, όπως μας λέγανε. Αναλάβαμε διαφόρους ρόλους εκεί πέρα, αλλά ο κυριότερος ήταν αυτός του καθοδηγητή και της καθοδηγήτριας των παιδιών του σχολείου. Κάναμε πολύ όμορφα και δημιουργικά πραγματάκια με τα παιδιά, πολλά παιχνίδια και εκδρομές, καθώς αυτή ήταν η κύρια πρακτική εκμάθησης και διδασκαλίας αυτού του σχολείου. Μάθαμε πολλά για την μέθοδο της αυτοκατευθυνόμενης μάθησης, την άτυπη και μη τυπική εκπαίδευση, κάναμε αρκετά σεμινάρια και διδαχθήκαμε τις αρχές και τις πρακτικές της μη βίαιης επικοινωνίας. Μοιραστήκαμε την κουλτούρα μας, τις παραδόσεις και το φαγητό και πολλά άλλα. Το σχολείο, όπως βλέπετε, είναι ένας πολύ όμορφος, ανοιχτός και άνετος χώρος και αυτή ήταν η θέα που είχαμε από το παράθυρο του δωματίου μας και αυτό είναι το δεντράκι μας, όπως το λέγαμε. Πίσω από το σχολείο υπήρχε ένα δασάκι και το ποτάμι που το επισκεπτόμασταν συχνά και μόνοι μας, αλλά και με τα παιδιά και ήταν ένα πολύ αγαπημένο καταφύγιο αλλά και μέρος για περπάτημα και το ζήσαμε σε κάθε εκδοχή του σε όλες τις εποχές. Ήτανε πανέμορφο. Και λοιπόν, λόγω αργιών, εποχιακών διακοπών, αλλά και μέσω ρεπό τα οποία μαζεύαμε, είχαμε τη δυνατότητα και την ευκαιρία να ταξιδέψουμε σε διάφορα μέρη. Τον χειμώνα, καταφέραμε και ταξιδέψαμε για πρώτη φορά στην Ιρλανδία, όπου και αλλάξαμε τον χρόνο μαζί με τα φιλαράκια μας. Εξερευνήσαμε το Δουβλίνο και είδαμε κλασικά το Trinity College. Κάνεις βίντεο. Ναι. Είναι χάλια! Δοκιμάσαμε φαγητά, αλλά γενικά η ποιότητα και ίσως η ποσότητα των φαγητών δεν άξιζε για την τιμή που είχαν και γενικά ήταν ακριβό το Δουβλίνο. Αυτά που άξιζαν full και ήταν συγκριτικά φθηνά ήταν αυτό το κινέζικο εστιατόριο που μας πήγαν οι φίλες μας και ένα ινδικό μαγαζί που βρήκαμε τυχαία περπατώντας. Δοκιμάσαμε και μια ιρλανδική pub, οπότε μπορούμε να πούμε ότι τα έχουμε κάνει όλα σε αυτή τη ζωή. Επισκεφτήκαμε και την Εθνική Πινακοθήκη, αλλά άμα θέλετε να δείτε περισσότερες φωτογραφίες από εκεί μπορείτε να μπείτε στο Instagram μου, στο highlights μου για να μην σας πρίζω εδώ πέρα. Μια από τις πιο όμορφες βόλτες που κάναμε ήταν όταν πεζοπορήσαμε στο μαγικό Howth, ένα χερσόνησο χωριό και προάστιο του Δουβλίνου, όπου φάγαμε τρομερό αέρα στην μάπα μας και με το ζόρι στεκόμασταν. Πετύχαμε πολύ μαγική στιγμή, καθώς ήταν η ώρα του Αγιοβασιλέματος και όλα φάνταζαν πιο παραμυθενιά εκεί πάνω και είχαμε την τύχη να δούμε δελφίνια. Είναι νομίζω κάτω. Είναι δελφίνια. Νομίζω δελφίνια ή seals, αλλά Ναι, έχει... δεν νομίζω τα seals να κάνουν έτσι. Ναι. Αλλάξαμε χρόνο με τα φιλαράκια μας και τέλος επισκεφτήκαμε το Greystones μια βροχερή μέρα, αλλά αυτό δεν μας πτώησε. Ήταν και αυτό μια όμορφη διαδρομή, παρότι γίναμε μους και μα και το ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ. Μετά το ταξίδι της Ιρλανδίας, σειρά είχε η Σουηδία για να επισκεφτούμε τον φίλο μας τον Ανέστη. Η βάση μας ήταν στην Ουψάλα, όπου και την βρήκαμε αρκετά χιονισμένη και παραμυθένια. Γυρίσαμε αρκετά το κέντρο και είχαμε την τύχη να έχουμε και ωραίες ηλιόλουστες μέρες.
Είδαμε τον Καθεδρικό Ναό της Ουψάλλας και ήταν ένα τόσο επιβλητικό κτίριο μέσα έξω και τριγύρω από το ναό είχε runestones. Ήμουνα ξετρελαμένη. Η Ουψάλλα ως πόλη είναι μικρούλα, αλλά τα δασάκια που έχει ήταν τέλεια για προπάτημα, ιδίως με το χιονισμένο και ομιχλώδες τοπίο. Ήταν λες και ήμασταν σε ταινία, φάση Νάρνια. Αυτό το μονοπάτι μας οδηγούσε στο ανάγχωμα παύλα τάφο του βασιλιά Μπιόρν. Μπορέσαμε και αφιερώσαμε μια μέρα και επισκεφτήκαμε τη Στοκχόλμη, η οποία είχε πολύ βροχερά και μελαγχολικά vibes. Είδαμε το Δημαρχείο, το Κοινοβούλιο εκεί και αρκετά ωραία κτίρια και φυσικά δοκιμάσαμε τα σουηδικά cinnamon rolls. Τις τελευταίες μέρες περάσαμε ποιοτικό χρόνο με τον φίλο μας και κάναμε αρκετές βόλτες στα δασάκια και γύρω στην πόλη και όλα ήταν απλά μαγικά και πανέμορφα και πολύ ατμοσφαιρικά. Γενικά η Σουηδία, ιδίως εκεί πέρα στην Ουψάλλα με τα δάση, έτσι χιονισμένη όπως ήταν απλά μαγική και παραμυθένια, ήταν τόσο όμορφη. Το τοπίο και τα vibes εκεί πέρα ήταν πραγματικά πολύ μαγικά, πολύ όμορφη. Μετά τον χειμώνα ήρθε η Άνοιξη και μιας και η βάση μας ήταν στην Τσεχία φυσικά και επισκεφτήκαμε την Πράγα. Είχαμε πάει ήδη 2 φορές στην Πράγα, μία τον χειμώνα και μία στην αρχή της Άνοιξης για κάτι εκπαιδευτικά προγράμματα, αλλά πήγαμε και μια τρίτη φορά για να επισκεφτούμε έναν φίλο μας και να δούμε περισσότερο την πόλη. Οπότε και αυτή τη φορά την εξερευνήσαμε περισσότερο και την είδαμε ανθισμένη και φωτεινή. Περπατήσαμε την γέφυρα του Καρόλου και την απολαύσαμε και στην βραδινή της εκδοχή. Επισκεφτήκαμε κλασικά τους κήπους Βαλτστάιν και το κάστρο εκεί πέρα που ήταν απλά πανέμορφα και βασιλικά. Γυρίσαμε την πόλη, φάγαμε τοπικό φαγητό και πήγαμε και στο παλάτι της Τρόιας. Μια πάρα πολύ όμορφη διαδρομή που κάναμε ήταν αυτή προς τον Καθεδρικό Ναό του Αγίου Βίτου. Σε αυτό συνέβαλε ο ζεστός καιρός που είχαμε εκείνες τις μέρες, όπου όλα φαινόταν λίγο πιο μαγικά κάτω από το φως του ήλιου που περνούσε έτσι μέσα από τα δέντρα και ακούγαμε όλα τα πουλάκια να τιτιβίζουν. Και φυσικά δεν θα χάναμε το αστρονομικό ρολόι της Πράγας, το ορλόι όπως λένε και οι ντόπιοι, που είναι από τα παλιότερα αστρονομικά ρολόγια του τύπου του που λειτουργεί ακόμα και είναι πραγματικά μια οπτασία, είναι πανέμορφο. Προχωρώντας προς το καλοκαίρι, κάναμε το τελευταίο μας ταξίδι στο Παρίσι της Γαλλίας, όπου ήταν ένας προορισμός που θέλαμε να κάνουμε πάρα πολύ ως ζευγάρι με τον Φίλιπ και το πετύχαμε και την περίοδο πριν την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Αυτό σήμαινε ότι αρκετοί χώροι και εκθέματα ήταν κλειστά και μη προσβάσιμα επειδή χτίζανε και διακοσμούσαν εκεί ανάλογα για τους αγώνες. Μια ακόμα αναποδιά που συναντήσαμε σε αυτό το ταξίδι ήταν η ακύρωση της πτήσης μας. Ήταν να μείνουμε εκεί 6 μέρες και να το πάμε αργά με το ρυθμό μας, να το απολαύσουμε και να το πάμε όπως θέλουμε. Και 2 μέρες πριν το ταξίδι μας ήρθε η ειδοποίηση ότι η πτήση του πήγαινε ακυρώθηκε και η επόμενη που μπορέσαμε να κλείσουμε ήταν 3 μέρες μετά, οπότε και το ταξίδι μειώθηκε στις 2,5 μέρες. Ήταν πραγματικά τόσο αστείο γιατί τρέχαμε να τα δούμε όλα. Το θετικό ήταν πως όλα τα πιο τουριστικά και σημαντικά αξιοθέατα που είχαμε να δούμε βρισκόταν όλα στον ίδιο δρόμο, οπότε και τα είδαμε μέσα σε 6 ώρες την πρώτη μέρα. Οπότε μετά μπορέσαμε και το πήραμε ελάχιστα πιο χαλαρά τις επόμενες μέρες για να περιπλανηθούμε γύρω στην πόλη. Περισσότερο υλικό και από την Πράγα αλλά και από το Παρίσι θα δείτε σε επόμενα βίντεο, καθώς θα κάνω vlog και από τα 2 ταξίδια. Η όλη εμπειρία στην Τσεχία και συγκεκριμένα στο χωριό και στο σχολείο μας έδωσε πάρα πολλά. Και δεν ήταν εύκολα στην αρχή, περάσαμε δύσκολα με όλη την μετακίνηση, την προσαρμογή, την απομόνωση, αλλά και μέσα από αυτές τις καταστάσεις μάθαμε πολλά για εμάς τα ίδια, γίναμε πιο δυνατά και ανθεκτικά. Παράλληλα, φυσικά υπήρξαν και πολλές όμορφες στιγμές με τα παιδιά και με τους συναδέλφους και τις συναδέλφισσες, με άτομα που γνωρίσαμε και ήρθαμε κοντά, γνωρίσαμε τη δική τους κουλτούρα, δοκιμάσαμε νέα πράγματα και εμπειρίες. Όλος παραδόξως για ένα χωριό 8.000 κατοίκων είχε πολλά να προσφέρει. Μία από τις πιο όμορφες εμπειρίες για την οποία είμαι πολύ ευγνώμων είναι ότι είχαμε τη δυνατότητα να παρατηρήσουμε την φύση γύρω μας. Πώς αλλάζει με τις εποχές, ποια λαχανικά και ποια λουλούδια ευδοκιμούν πότε, τα χρώματα να αλλάζουν, οι άνθρωποι να επιβραδύνουν. Είχαμε την τύχη να βιώσουμε αυτό που λέμε αργή ζωή, slow life.
Κάτι που σου αλλάζει το πώς βλέπεις τον κόσμο αλλά και την ζωή και ίσως επαναπροσδιορίζει το τι θέλεις από την ζωή σου και πώς θέλεις να είναι το μέλλον σου, αλλά και το παρόν σου. Ένα είναι το πιο σίγουρο απ' όλα όμως, μαγειρεύαμε και τρώγαμε καλά. Είχαμε πάρει και ένα καινούριο air fryer και δοκιμάζαμε πολλές vegan και vegetarian συνταγές και ήταν ό,τι καλύτερο. Μέχρι που η στιγμή ήρθε να πούμε αντίο. Ρίξαμε αρκετά δάκρυα και πήραμε χρόνο να τα αποχαιρετήσουμε όλα. Το πιο δύσκολο ήταν να αφήσουμε πίσω όλη αυτή την αγάπη που υπήρχε με τα παιδιά και με όλους τους ανθρώπους που ήρθαμε κοντά. Ξέρουμε όμως ότι είναι εκεί και μπορούμε να το επισκεφτούμε όποτε θέλουμε και όποτε μπορούμε. Και έτσι γυρίσαμε στην Θεσσαλονίκη, όπου κάναμε ένα πολύ απολαυστικό καλοκαίρι. Πήγαμε διακοπές στις Καλύβες με την παρέα μας και βουτήξαμε στη θάλασσα μετά από 2 χρόνια και περάσαμε πολύ ποιοτικό χρόνο με τις οικογένειές μας και τους φίλους μας. Έφτασε όμως και αυτή η στάση στο τέλος της και υποδεχθήκαμε τη νέα αλλαγή, την μετακίνησή μας στο Άρχους της Δανίας για ένα καλύτερο μέλλον ίσως. Πάει αργά και δύσκολα μέχρι στιγμής, αλλά το παλεύουμε και βλέπουμε μέχρι που θα πάει. Σε αυτό το σημείο να πω ότι οι πόλεις στις οποίες πήγαμε νομίζω είναι παραπάνω από 8 ή 10, γιατί φυσικά μιας και ήμασταν στην Τσεχία και σε ένα πολύ μικρό χωριό πήγαμε σε πολλές τριγύρω περιοχές όπως την Οστράβα, το Μπρνό, κάποια άλλα πιο μικρά χωριά. Και μιας και ήμασταν ακριβώς δίπλα στην Πολωνία, πηγαίναμε πολύ συχνά στο Μπιέλσκο και πήγαμε κάνα 2 φορές στην Κρακοβία. Και ήταν πολύ ωραίο που είχαμε την δυνατότητα και την τύχη να κάνουμε όλα αυτά τα ταξίδια και να γνωρίσουμε τόσους ανθρώπους και να δούμε τόσα μέρη και αξιοθέατα και να μπορέσουμε να έχουμε αυτή τη δυνατότητα να βιώσουμε όλες αυτές τις πόλεις μέσα στον χρόνο και σε διάφορες εποχές, με χιόνι, με ήλιο, με κοντό, με ψιλογρασίδι, με λουλούδια, με διάφορα πράγματα και το εκτιμώ πάρα πολύ και προτείνω και σας προτρέπω και εσάς να, με όποιον τρόπο μπορείτε, να βγείτε έξω. Είτε σε κάποια διπλανή πόλη, σε κάποιο χωριό, σε κάποια διπλανή χώρα, οπουδήποτε και να πάρετε το ρίσκο και να κάνετε το ταξίδι, να μην φοβηθείτε να γνωρίσετε άτομα, να ανοιχτείτε, να μοιραστείτε κι εσείς τον εαυτό σας, την κουλτούρα σας, τις σκέψεις σας και απλά να είμαστε ανοιχτοί και να βιώνουμε και να έχουμε διάφορες εμπειρίες και απλά να ζούμε. Θέλω πάρα πολύ να συνεχίσω να κάνω βίντεο και θα το προσπαθήσω, γιατί προετοιμάζω αυτά τα vlogs που σας ανέφερα και θέλω να συνεχίσω φυσικά και τα βίντεο σχολιασμού ταινιών, Disney ή και γενικά και ό,τι άλλο προκύψει. Ήθελα πάρα πολύ να ανεβάσω βίντεο πέρυσι με όλη την εμπειρία και τα ταξίδια, αλλά λίγο το depression στην αρχή, λίγο χρόνος, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, λίγο ψυχολογικά πεσμένη ενέργεια, λίγο τα πάντα. Το έβαλαν σε μια παύση το κανάλι, αλλά η νέα αλλαγή αυτή έφερε και νέες δυσκολίες και νέο motivation, οπότε κάπως θα ξαναζωντανέψει αυτό το κανάλι. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση, πείτε μου πώς σας φάνηκε το βίντεο. Όλες οι φωτογραφίες είναι δικές μου, που μπορείτε να βρείτε και περισσότερο υλικό και Facebook και Instagram. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας! Μια περίληψη αν το θέλετε. Όπα. Αναλάβαμε διαφόρους σαν πολύ συχνά. Όλα καλά!